Με τον Ηλία σκεφτόμασταν να πάμε ένα ταξίδι στις Μπαχάμες. Μέχρι που έσκασε η κρίση. Τότε κάποιοι σκέφτηκαν. Να επαναδιαπραγματευτούμε, ρε παιδιά. Α, καλή ιδέα. Και κάποιοι άλλοι. Μα γιατί δεν μας κάνουν καλύτερα ένα haircut? Αλλά οι πιο τολμηροί δήλωσαν. Κοπελιά, δεν πληρώνω. Στο τέλος βέβαια, όλοι γύρισαν πίσω στο σπίτι. Μέχρι το 2041 θα έχετε ξεχρεώσει. Γιατί όλοι οι καλοί χρωστάνε. Μας αρέσει ο τρόπος που σκέφτεσαι. Πρώτη φορά τρομάζει άντρας που με βλέπει. Όχι, μου ήρθε λίγο απότομο. Τι θέλετε, παρακαλώ? Να βοηθήσω. Ποιον? Εσάς. Α, ξέρετε, η επιχείρηση είναι οικογενειακή. Είμαστε πολλοί άνθρωποι, δεν χρειαζόμαστε άλλα χέρια. Μυαλό όμως. Έχουμε. Κάποια ιδέα για το πού θα σκάψεις, ας πούμε? Παρακολουθούμε καιρό την πορεία σου και λέμε μπράβο στον άνθρωπο, χαρά στο κουράγιο του. Παρακολουθείτε, τι παρακολουθείτε, της ασφάλειας είστε? Όχι της ασφάλειας, η ασφάλεια έρχεται μετά. Εμείς είμαστε συνεργείο. Συνεργείο καθαρισμού. Μπορείς να το πεις και έτσι. Αν χρειαστεί, καθαρίζουμε κιόλας. Καλά, μη σε τρομάζω, ακόμα δεν γνωριστήκαμε. Αλέκα Γκιουλέκα. Ηλίας ακίνδυνος. Ακίνδυνος, δεν θα το έλεγα. Σκάβεις τείχους, κλέβεις κλεμμένα. Το θέμα είναι ότι δεν έχεις τη σωστή καθοδήγηση. Λάθος κάνετε, ξέρετε. Εγώ κάτι ράφια έχω βάλει κατά καιρούς στο υπόγειο. Και τη Γερμανίδα την τυλίξατε, την παντρεύεστε κιόλας. Σατανικό σχέδιο. Θα τη σκαπουλάρετε και με το δάνειο. Μπράβο σας. Τι διάλογο. Βάλα σε reality το σπίτι μου. Συγγνώμη, τώρα κλείνουμε εμείς. Πού πας, δεν τελειώσαμε. Εσύ έχεις όρεξη για δουλειά, εμείς το know-how. Και να σου πω, μη σκάβεις άδικα. Τις θηρίδες τις πήραν από εκεί. Το υπόγειο θα το κάνουν γκαράζ. Λίγο κουβάλιμα, καλά λεφτά. Σε βλέπουμε ως γερό. Σκέψου το. Κουβάλιμα. Καλά λεφτά. Τι να σκεφτώ. 3-5. 30. 3-5. 45. Ωχ, Παναγία μου. Ταράμ ταδάμ. Ταράμ ταδάμ. Ταράμ ταδάμ. Ταράμ ταδάμ. Δεν είμαστε υπέροχες? Είσαστε υπέροχες, τόσο υπέροχες που μου έρχεται να ρωτήσω πού βρήκατε τα λεφτά και τα πήρατε. Φόρτωσαν την κάρτα του θείου του Δημήτρη. Φόρτωσε την κάρτα του Δημήτρη. Μια φορά έχουμε γάμο στην οικογένεια, μητέρα. Πώς θα πάμε στην εκκλησία? Αλλά δεν είμαστε θέες. Δεν είμαστε θέες. Είσαστε θέες, αγάπη μου ηλικιά. Είσαστε πολλές θέες. Έλα στη δουλειά μας εμείς. 3-5. 20. Ο Χριστός και η Παναγία. Ούτε την προπαίδεια δεν τους μαθαίνουν. Σου λέει τι να την κάνουν βέβαια. Τι να πολλαπλασιάσουν. Τα χρέη ή τους μισθούς τους. 3-5, 15. 4-5, 20. 5-5, 25. Τα βλέπεις γιατί δεν πρέπει να σταματήσουμε το ιδιωτικό? Πάμε, αγαπάκι μου, πάνω να βγάλουμε τα υπέροχα φορέματά μας και να χωθούμε στην μπανιέρα. Θα κάνουμε και σπα, μαμά. Βεβαίως και θα κάνουμε σπα. Πότε θα ξεσπάσω δεν ξέρω. 3-5. 45. Μπράβο. Ούτε να παντρευτείς δεν είναι. Τρέξιμο για το γάμο, λέω. Ναι, σε άκουσα την πρώτη φορά. Όλα μόνος μου. Πρέπει να μεταφέρω και τα πράγματά μου στο loft τώρα. Ναι. Θα βολευτούμε στο loft. Να σου πω, ρε Κωστή, τώρα όλα αυτά που λες τα εννοείς, τα πιστεύεις, ας πούμε? Τι λες, να μην βολευτούμε? 2 άτομα είμαστε μόνο. Εντάξει, καλό είναι το loft. Λες να χρειαστεί μεγαλύτερο σπίτι? Όχι, σκεφτόμουν ότι ίσως θα χρειαστεί να βρεις μια άλλη γυναίκα. Ξέρεις, μια που να σ' αγαπάει, να είναι ερωτευμένη μαζί σου. Να σου πω, εκεί δεν ήσουν, στο τμήμα δεν ήσουν, μπροστά δεν ήσασταν όλοι? Τι είπε ο αστυνόμος? Να φέρεις το χαρτί του γάμου, έτσι δεν της είπε? Α, μισό λεπτό. Όλα αυτά τα κάνεις από την καλή σου την καρδιά. Πες τώρα σε αδερφούλη να μην ανησυχούμε. Ανησυχείς μήπως δεν είμαι ευτυχισμένος στο γάμο μου? Τι καλός αδερφός, τι καλός αδερφός. Ή μήπως ανησυχείς που δεν θα έρθει μαζί σου να γίνετε φυγάδες? Να τρέχετε από μέρος σε μέρος, να την κυνηγάει Ιντερπολ. Τι ρομαντικό. Τρέξιμο, κυνηγητό. Έρωτας. Να σου πω, καταντάς γελίος. Γελίος εγώ? Εγώ γελίος, δεν εγώ? Όχι, ή μήπως σας... Να! Έκαψε τη λάμπα τώρα με τις βλακίες σου. Ρε γάμο, το φοβάμαι και στο σκοτάδι. Κι εγώ. Το φυτό,
Αναρριχόμενος κισός! Yes! Έλα, πού είσαι? Μήπως είπες το ρελέμ? Κάτσε εσύ εκεί που είσαι. Μην κουνιέσαι καθόλου. Πάρε και αυτό το κερί εδώ πέρα. Και μην κουνιέσαι. Καλά, αυτές είναι στο μπάνιο. Λες να πάθαν καμιά ηλεκτροπληξία. Ανούλα! Ανούλα, είστε καλά? Κατερίνα! Είστε καλά, παιδί μου, το παιδί είναι καλά? Εδώ την έχω, Κατερίνα, δεν έχουμε ρεύμα. Ναι, το βλέπω, προσέχετε. Κάτι έγινε με τα φώτα. Ναι, μαμά, και δεν είναι ο γενικός, το κοίταξα. Ναι, να σας πω βρε παιδιά, να σας ρωτήσω, μήπως όλη η περιοχή δεν έχει ρεύμα ή μόνο εμείς? Δεν ξέρω ρε μαμά, ηρέμησε ρε μαμά, Δεν είναι ρε μάνα. μαμά. Πάσατε ρε παιδί. Τι είναι αυτό? Ο μπαμπάς! Yes! Τι πάθατε ρε χαζά. Χριστέ και Παναγία. Ηλία μου ήρθες παιδί μου? Ναι αγάπη μου, ναι. Ο πατέρα, εγώ είμαι. Πού είσαι? Εδώ είμαι. Τι έγινε Ηλία μου, πού ήσουνα? Ήμουνα στο αυτό ρε παιδί μου και άφτονα το τέτοιο. Τι άφτονες? Αυτό είναι το αυτό μωρέ. Να σου πω παιδάκι μου, πλήρωσες τη ΔΕΗ? Τη ΔΕΗ. Ναι. Α, γι' αυτό λες τη ΔΕΗ νομίζω την πλήρωσα. Α, το ΕΦΑ το πλήρωσες? Ναι, σιγά μην πληρώσω και ΕΦΑ για 200 τετραγωνικά σπίτι. Αν πλήρωνα το ΕΦΑ, δεν θα είχαμε να φά. 9 νομά σε ένα δωμά. Δε μας νιά κι αν θα μας θα πεθά που θα πεθά. Δεν τρομάζει ο μελωθά με σταυρούς και Γολγοθά. Χριστός Ανέστη. Αληθώς ο Κύριος. Είναι ωραίο το όλο αυτό που ζούμε εδώ μέσα σαν τους ανθρακορίχους. Έλα ρε Κατερίνα, μας την κρίνια. Θα πάω να κοιτάξω. Άμα έχει καεί καμιά ασφάλεια, την αλλάξω. Βράς τις ασφάλειες και πήγε να πληρώσει το ρεύμα. Έχουμε και μικρά παιδιά εδώ. Θες να το παίξεις και επαναστάτης? Να σου πω κάτι. Δεν θέλω ρε να την πληρώσω. Τη ΔΕΗ ναι, να την πληρώσω. Το χαράτσι γιατί να το πληρώσω. Δεν πάει το χέρι μου. Θα το πληρώσεις και θα πεις και ένα τραγούδι. Ναι, Ναι. μια κουβέντα είναι αυτό έτσι, γιατί πρέπει να έχω και λεφτά για να το πληρώσω. Ναι, έχουμε λεφτά στην άκρη. Ποια λεφτά? Πάντα λεφτά. Μαγαζί κάναμε, δεν το θυμάσαι. Αγοράσαμε τρυπάνια, οξυγόνα, μάσκες, πώς. Τα σύνεργα του κλέφτη. Έχεις και θράσος και το λες. Ο Χριστός και η Παναγία, θα με πεθάνεις βρεσί, θα με πεθάνεις. Τι αέρας φύσηξε και σε πήρα. Δεν είναι πολύ ρομαντικά? Αγόρασα και το δώρο για το γάμο. Καταπληκτικό. Πανάκριβο. Αλλά δεν πειράζει. Μια φορά παντρεύεται ο αδερφός σου. Σιγάτε. Πιάσω εγώ γιατί οι πυροσβέστες βλέπουν και μέσα στο σκοτάδι. Απαπαπα. Σόδομα κι εγώ μωρά. Μα δεν πρέπει να κάνουμε κάτι μετά το γάμο, ένα τραπέζι? Όχι βρε, έστω με χάμπουργκερ λέω. Κωστή μου, κλείς το τηλέφωνο σε παρακαλώ. Κάτσε λίγο. Happening τι τώρα? Φωτιές και τέτοια σε παραλία, ρε παιδιά, αυτό σαν κατασκήνωση μου είναι. Έλα, κλείστο τώρα, κλείστο. Κάτσε, Χρύσα, σε παίρνω εγώ σε λίγο, έλα. Να σου πω, βρε παιδί μου, το σκέφτηκες καλά. Είσαι σίγουρος? Δεν θες να το ξανασκεφτείς? Θα την παντρευτείς? Ναι, μάνα, θα την παντρευτώ. Η Χρύσα με τον Γκάμπριελ έχουν αναλάβει το γάμο. Εγώ έχω βγάλει άδειες, αύριο θα μου έρθουν. Έδωσα 15 ευρώ παράβολα μόνος μου. Έβαλα αγγελία σε εφημερίδα πάλι μόνος μου, όλα μόνος μου. Όλα μόνος μου. Τέτοια κούραση ούτε στις Πανελλήνες. Στις οποίες και θριάμβευσες. Πάντως εσύ, μάνα, μια χαρά της κάπου λέει, Λίγο δεν το βοήθησες το γιώκα σου. Το χεράκι τόσο δεν το κούνησες. Τώρα που θα σώσεις εσύ τη Γερμανίδα από τη φυλακή στα σίδερα, μας χρωστάει. Το καταλαβαίνεις αυτό? Τις χρωστάμε, αλλά εν πάση περιπτώσει ακούω. Να πληρώσετε τη ΔΕΗ. Αντί να της πληρώσω το μήνα του μέλιτος, θα της πω να μας πληρώσει και τη ΔΕΗ. Βεβαίως. Γιατί αν δεν πληρώσετε τη ΔΕΗ, θα ζήσουμε μες στα μαύρα σκοτάδια. Εγώ θα πλένω τα ρούχα στο ποτάμι. Τα παιδιά θα διαβάζουν τις γκαζόλαμπες και θα πηγαίνουν στο κρυφό σχολείο. Μανά, την άλλη εβδομάδα παντρεύομαι. Και όχι, δεν θα τη ζητήσω λεφτά. Δεν θα τη ζητήσω λεφτά. Τι κάνεις εκεί, πας κάπου? Έχω να κάνω μπάνιο από το πρωί, ξέρεις, Μισό λεπτό, δεν πας σε κανένα σπα, έτσι, να ξοδέψεις λεφτά, εδώ δεν έχουμε για ηλεκτρικό. Το καταλάβαμε, Δημήτρη μου, το καταλάβαμε. Δεν πρόκειται να σε εξοδέψουμε, μη φοβάσαι. Ναι, αλλά πού πας? Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Το παιδί δεν μπορεί να κοιμηθεί χωρίς να κάνει μπάνιο. Θα πάρω και το Λιάκο, θα τους πλύνω εγώ μαζί, γιατί η μαμά του ετοιμάζει την έκθεση φωτογραφίες και ο μπαμπάς του μελετάει την καλλιέργεια της αλόης. Ναι. Δεν έχουμε χρόνο. Εντάξει ρε παιδί μου, πάμε σε ένα ξενοδοχείο να τα πλύνουν τα παιδιά. Λοιπόν, δώσ' μου το σακάκι μου. Τάκ, έλα. Θα μας πεις για τα ξενοδοχεία, έμαθες. Ναι. Δώσ' το μου καλά, Χριστιανέ μου. Ναι, συγγνώμη, ορίστε. Αριάδνη! Παιδάκι μου, πας διχτυάτικο με δυο παιδιά. Λιάκο,
you find a way to get through? It's a tragedy pulling at me like the stars do. You're like gravity. Όταν γίνεσαι νύφη σε αυτό το σπίτι δεν ξέρεις τι τραβάς. Φώνημα! Σιγά! Αυτοί δεν μπορούν να διαχειριστούν τα οικονομικά τους και εμείς είμαστε άπλητοι. Guten Abend. Από το πρωί έχω να κάνω μπάνιο. Έβαλε κάτι γρήγορα και ήρθα. Εμένα με νοιάζει. Φως έχεις? Έχεις. Νερό ζεστό? Φοβούμαι πως έχεις. Φώνημα, όχι πάνω στο τραπέζι. Άστα καλέ, παιδάκια είναι. Έλα, καρνίβαλος. Έλα. Δεν πειράζει, καλέ, άστα. Εμείς δεν έχουμε ούτε το ένα ούτε το άλλο στο σπίτι. Λοιπόν, παιδιά, γρήγορα στο μπάνιο. Στο μπάνιο. Πού? Στο μπάνιο, πού είναι το μπάνιο? Dort. Α, ωραία. Κανονικά, αυτά τα λεφτά που τους έχεις δανείσει θα έπρεπε να τα έχεις βάλει σε ένα ειδικό ταμείο. Να μπορείς να ελέγχεις πού τα ξοδεύουν. Μάλιστα. Πάω να πλύνω τα παιδιά, να κάνω κι εγώ ένα μπανάκι. Εσύ αν έχεις να πας κάπου πήγαινε, δεν με ενοχλεί. Ευχαριστώ. Πείτε. Τι σκαρώνει πάλι αυτός ο διάβολος και η βοηθή του. Δημήτρης, με ακούεις? Warum Anna und die Kinder sind in meinem Haus? Τι? Η Άννα και τα παιδιά είναι εκεί? Δεν το πιστεύω. Πώς? Τέλος πάντων. Άστο. Εντάξει, έλεγε. Δημητράκη. Έχεις τίποτα λεφτά να μου δώσεις? Πατέρα, ζητάς από μένα δανεικά? Όχι, δεν ζητάω δανεικά, λεφτά ζητάω από σένα. Τη ΔΕΗ την πλήρωσες? Όχι, εσύ την πλήρωσες? Όχι, γιατί τι σπίτι μου είναι? Δεν είναι σπίτι σου? Όχι. Και εδώ τόσο καιρό αποτιμένεις από λάθος. Άσε μας ρε πατέρα, άσε μας ρε πατέρα. Εγώ σας αφήνω, εσείς δεν με αφήσατε. Μας έχετε εδώ στα μαύρα σκοτάδια. Ξέρεις που είναι η Άννα και τα παιδιά? Στο λόφ της Άντζελας. Το ήξερες? Εγώ τους έστειλα, παιδί μου, για να κάνει μπάνιο στα παιδιά και κανένα φαγητό, αφού εδώ δεν μπορεί. Είσαι απαράδεκτος. Απαράδεκτος. Και παράδεκτος. Έτσι, κάτω. Εκεί είναι η θέση σου. Σιγά, παιδάκι μου, πήγε να σκαφαλώσεις σε κανένα δέντρο. Καλά, δεν είναι κατάσταση αυτή που ζούμε στο σπίτι. Καθίστε! Αυτή δεν είναι κατάσταση. Τι έγινε? Χάλασε θερμοσύφωνας, δεν έχετε ηλιακό? Καλά, ποιος ηλιακός, τι λες? Δεν είναι από εδώ, είναι εισαγόμενο. Πρώτον, δεν έχει ήλιο έξω, είναι νύχτα. Και δεύτερον, δεν φταίει ο θερμοσύφωνας. Φταίνε οι φόροι που βάζουν εκεί που δεν πρέπει. Και εμείς μπερδευόμαστε. Κατάλαβα, και επειδή τους βάζουν εκεί που δεν πρέπει, δεν τα έχεις εκπαιδεύσει, δεν τους πληρώνετε και σας κόψαν το φως. Καλά, Άντζελα. Ευτυχώς που έχεις ρεύμα εσύ εδώ. Και έτσι μπορούμε όλοι να κάνουμε μια χαρά τη δουλειά μας. Λοιπόν, λέω πριν φύγω να φτιάξω κανένα τοστάκι για τα παιδιά, εντάξει? Παιδάκι μου, λύσαξες. Αν και τώρα που το σκέφτομαι, ξέρω μια καταπληκτική συνταγή με μανιτάρια αλλά κρέμ. Μήπως έχεις κανένα φιλετάκι? Κοίταξε και παγωτισές. Θα τα μοιραστούμε όλα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, πάρα πολύ. Ήρθε ο φύλακας του ζωολογικού κήπου. Μες στα σκοτάδια ήρθε σαν φωτιά. Δεν πλήρωσα το ρεύμα κι ήταν όλα σκοτεινά. Μου έδωσες το χέρι και με πήρες μακριά. Κι εγώ μωρό μου σε παντρευτικά. Είσαι το φως μου, είσαι ο ουρανός. Είσαι πλανήτης ξεχασμένος και ζεστός. Θα φύγω απ' το κρύο κι απ' αυτή την παγωνιά. Θα ζήσω στο φεγγάρι στη ζεστή σου αγκαλιά. Η αδελφή Κατσάμπα. Ρε παιδιά, να γράψουμε τους στίχους κάπου, να μην τους ξεχάσουμε. Αυτοί εδώ τι είναι? Α, οι στίχοι. Μαμά, παρεμπιπτόντως, πώς σου φάνηκαν οι στίχοι? Τι φλανάχει ο Γκάτσος. Έλα, Αλεξάνδρα μου. Δεν της άρεσαν οι στίχοι. Έλα, εδώ πέρα, να σου πω. Πού είσαι τώρα? Δεν το κάνω, δεν το είχαμε πει, μα το φέρετε. Σηκώστε. Ναι. Βέβαια, όταν δεν το κάνεις, Πού δεν το είσαι? πεις. Στην έκθεση είσαι. Να σου πω, παιδάκι μου, μην έρθεις εδώ. Όχι, γιατί έχουμε συσκότηση. Μη σκοτωθείς και πες πουθενά και έχουμε κι άλλα. Έγκυος γυναίκα, να πας σε μια φίλη σου. Άντε, ναι, άντε, γεια. Να είμαστε κι εμείς. Καλώς το. Πλημμένα, καθαρά παιδάκια και φαγητό. Δουλεύουμε εδώ. Ποιο φαγητό, αφήστε το. Φιλέτο με μανιτάρια αλλά κρέμ. Τι φούξεις, παιδιά, δουλεύουμε εδώ. Ξεκίνησε το σχέδιο Μάρσαλ. Μάρσαλ, τι λένε? Άντζελα Κρούκερ νόμιζα. Ο άντρας μου.
Αγάπη μου, μες στη βαλίτσα έχω ένα γαλλικό κρασί. Ναι, αγάπη μου, δεν θέλω να σε στεναχωρήσω, αλλά είχες ένα γαλλικό κρασί. Ναι, δεν πειράζει. Εμείς να είμαστε καλά. Είμαστε εδώ. Όχι, θα την άφηνα. Έλα, πάμε όλοι μαζί, πάμε ξανά. Μες στα σκοτάδια ήρθε σαν φωτιά. Δεν πλήρωσα το ρεύμα κι ήταν όλα σκοτεινά. Μου έδωσες το χέρι και με πήρες μακριά. Κι εγώ μωρό μου σε παντρεύτηκα. Είσαι το φως μου, είσαι ο ουρανός. Είσαι πλανήτης ξεχασμένος και ζεστός. Αφήνω απ' το κρύο κι απ' αυτή την ομορφιά. Θα ζήσω στο φεγγάρι στη ζεστή σου αγκαλιά. Δεν έχουμε φως στο σπίτι και η μαμά είπε μην πάω και το θες στη σκαλιά. Θα μείνω εδώ σήμερα. Το μπάνιο είναι από εκεί. Είσαι και εσύ εκατάστατη σαν και εμένα. Τέλεια! Ηλία μου, θα έρθεις να φας. Φιλέ μινιόν με μανιτάρια. Όχι μωρή, τι να φάω, για να φάω είμαι τώρα εγώ. Γιατί είσαι εσύ? Θα πάω μια βόλτα. Θα πας βόλτα? Πού θα πας καλέ βόλτα? Μες στα μαύρα σκοτάδια. Ρε Κατερίνα, σκοτάδια έχει εδώ. Έξω δεν έχει σκοτάδια. Βέβαια. Ο δήμαρχος την πλήρωσε τη ΔΕΗ. Εσύ δεν την πλήρωσες? Πού πας καλέ? Κατερίνα, έχω ζοριστεί. Έχω ζοριστεί πάρα πολύ. Εγώ να δεις πως έχω ζοριστεί. Άμεσος δράσεις. Ναι, όλα καλά. Άμεσος επέμβασης. Μια χαρά. Καλό σου βράδυ. Ο έρωτας που λες παίζει το μεγαλύτερο ρόλο στην οικογένειά μου. Ναι, είστε και αγωτιάριδες. Ο προπάπους μου ήταν Μακεδονομάχος. Μακεδονομάχος. Δεξί χέρι του Εμμανουήλ Παπά. Τον κυνηγούσανε και τον έκρυψε ο προπροπάπους μου σε ένα βαρέλι με λάδι. Τον είδε η κόρη του προπροπάπου μου, η προγιαγιά μου δηλαδή, και τον ερωτεύτηκε. Το σκάσανε νύχτα. Ο παππούς μου έκανε μάθημα γαλλικών στη γιαγιά μου. Την ερωτεύτηκε και την έκλεψε. Μούνα μου. Έχει πολλούς έρωτες ακόμη η οικογένεια. Έχω να σου πω και τον μπαμπά μου, το θείο μου, τον ξάδερφό μου, την ξαδέρφη μου. Είναι και το άλλο σόι. Μισό. Θα πάρω ένα παψίπονο. Ο Περικλής μου. Το κινητάκι σου υπάρχει περίπτωση να το σηκώσει σήμερα? Όχι. Του κάνω παιχνιδάκια. 3 παψίπονα τότε. Λοιπόν, θα σου πω τώρα και το θείο μου τον Παντελή. Οπωσδήποτε. Του κάνανε προξενιό και αυτός την ερωτεύτηκε. Το σκάσανε για πιο ρομαντικά. Κάπου έχω ένα ζευγάρι αυτοασπίδες. Αλλά το καλύτερο. Ναι. Θα σου πω ποιο είναι. Είναι με τον προπάπου μου τον Λεωνίδα που ερωτεύτηκε την προγιαγιά μου την Αργυρό. Και κάνανε τη γιαγιά μου την Κατερίνα, το θείο μου τον Τίνο και το θείο μου τον Μάκη. Αχ, τι ρομαντικές ιστορίες.
Μάλιστα κύριε, μάλιστα. Μάλιστα. Τι κάνεις, Βίλη? Αχ, με τρόμαξες, ρε. Καλά, τι είναι αυτό, τι κάνεις? Τώρα αυτό. Ναι, τι είναι αυτό? Αυτό θα το αυτόσω το. Κάτσε. Τι είναι αυτό, μωρέ, πού το βρήκες αυτό? Εδώ θα πάει αυτό. Ναι, τι είναι όμως αυτό, τι είναι? Σταμάτα βρε, τι είναι και τι είναι. Αυτή να βοηθείς τι είναι και τι είναι. Όλα να τα μαθαίνεις. Τι είσαι, τελωνιακός είσαι? Ωραία, και τι κουτί, και τι κουτί. Τι ήσουν αυτές οι βλακίες, Χριστέ μου? Ως εδώ, φτάνει τόσο. Καλέ, πες μου, καλέ, τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό, τι έχει μέσα? Αυτό έχει το τέτοιο ρε παιδί μου μέσα. Τι? Το αυτό. Ποιο αυτό, καλέ? Αυτό, άστο ρε παιδί μου, άστο, μα πω αμέ περιέργεια σκότωσε τη γάτα. Μα τι είναι, πες μου, ντε. Ένα δώρο, να μην παντρεύεται το παιδί, να μην του πάρω δώρο ρε εσύ. Έλα βρε, Ηλία μου. Ναι. Αυτά κάνεις και δεν μπορώ να σου θυμώσω. Τι του πήρες? Πότε? Καλέ, εδώ το δώρο, τι είναι αυτό? Δεν είναι σκοτάδι τώρα, στο δείξω αύριο που θα είναι μέρα. Έλα βρε, Ηλία, δείξ' το μου. Θα σου δείξω το δικό στο δώρο. Μου πήρες και εμένα δώρο? Ναι ρε, το δώρο. Αλήθεια, Ηλία μου. Το γνωστό ποιο? που σ' αρέσει. Ποιο, καλέ? Το δώρο που σ' αρέσει ρε. Ποιο, καλέ? Ποιο και εσύ, να. Α, παπά. Βρε, Ηλία, κάτσε καλέ, κάτσε καλέ. Ας κοιμηθούμε κι εμείς τώρα. Γιατί τι άλλο να κάνει κανείς χωρίς ρεύμα? Έλατε. Τίποτα. Λοιπόν, εγώ είμαι έτοιμος να πέσω. Μάλιστα. Τι? Για πού ετοιμάζεσαι? Να κοιμηθώ. Πού? Εδώ. Αποκλείεται. Εδώ αποκλείεται. Ναι. Ωραία, αποκλείεται. Εδώ αποκλείεται. Έφυγα. Γεια σου. Μαμά, φοβάμαι τις ιστορίες του Δράκουλα. Θέλω να κοιμηθούμε μαζί και με τον μπαμπά, να είμαι εγώ στη μέση. Μάλιστα. Έλα μπαμπά. Έρχομαι αγάπη μου, έρχομαι. Έλα μπαμπά. Ωραία, θα διαβάσουμε και παραμύθι. Ναι. Γιατί φοβάμαι μην έρθει ο Δράκουλας. Ενώ αν κοιμηθώ στη μέση δεν θα έρθει. Δεν θα έρθει. Ναι, αγάπη μου, δεν θα έρθει. Πανέξυπνες ιστορίες μου. Αυτά είναι. Πάμε. Άρα για τον πατέρα. Τα καλά της αποθήκης. Δεν πειράζει όμως. Έχουμε κινητό. Φύγαμε. Αλεκάκι. Ρε Αλεκάκι, κοιμάσαι ρε. Ρε, το περικλείσω ρε. Μωρό μου. Δεν μπορώ να ζήσω χωρίς εσένα. Δεν μου φτάνει το άγριο σεξ. Θέλω να παντρευτούμε ξανά. Σε θέλω συνέχεια μαζί μου. Συνέχεια, μωρό μου. Ξύπνα ρε. Ξύπνα ρε. Είμαστε καλά. Αλεκά. Ρε Αλεκάκι. Ρε Αλεκάκι μου. Αγάπη μου, βρε κουλουδάκι, έφαγα και απ' όλα. Τι έγινε, κλέφτης! Δάτο! Το μούτρο είναι ρε. Πώς μπήκες εδώ μέσα ρε? Πώς μπήκα? Να, έβγαλα αντικλείδια με τα κλειδιά της Αλεξάνδρας. Α, και μας το λες και στα μούτρα ότι έβγαλες αντικλείδια. Πού είναι η Αλεξάνδρα? Στην Άντζελα είναι. Τι λες, του λες κιόλας. Όχι, εγώ ήρθα σήμερα εδώ για να της κάνω πρόταση γάμου. Ναι, γιατί προκόψαμε με τον πρώτο γάμο, την παντρευτείς και δεύτερη φορά. Σήκω, φύγε. Σήκω, φύγε ρε. Έλα βρε, Ηλία μου μέσα. Τι δόγεις σε αυτό το σπίτι, ούτε σεξ δεν μπορούμε να κάνουμε. Έλα βρε, Ηλία μου. Τι λες ρε πατέρα. Τι σεξ ρε πατέρα. Γιατί ο πελαργός έφερε σένα. Όχι, ο πτεροδάκτυλος. Πήγαινε μέσα, κοίταξε να μοιάζει τον πατέρα σου. Γεια σου διάδρομε. Πεσμένο σε βλέπω, Δημητράκη. Αν είναι ασφαλές το πακέτο. Το πακέτο. Α, το πακέτο, ναι. Βέβαια είναι ασφαλές. Βαρύ πράγμα βρε παιδάκι, μα σήκω το. Τι είναι αυτό? Βρε
Ηλία μου, θα το εκτιμήσει αυτό το δώρο Κωστής μας. Α, ναι. Καλά, το κεφάλι πού είναι, δεν το έβαλε μέσα. Δεν ξέρω αν πάει στο loft της Γερμανίδας αυτό τώρα. Όχι, δεν πάει. Δεν πάει τώρα που το λες, δεν πάει. Ξέρεις τι, θα το πάω πίσω και θα πάρω να τους πάρω λουκάρικα, βούρστ. Κάτσε, στάσου αμέσως, κάτσε να το σκεφτούμε. Απ' την άλλη, τη στρίβει στη μούρη τον ελληνικό πολιτισμό μας. Ναι, ρε αγάπη μου, να σου πω κάτι τώρα που το βλέπω όμως δεν πάει. Πραγματικά δεν πάει. Πρέπει να το πάω πίσω, γι' αυτό άσε με να το. Κυρία μου, όταν κάναμε μισαγάλματα, εσείς τρώγατε μπανάνες. Να σου πω, αγάπη μου, δεν πρέπει να είναι έτσι. Μη σπάσει τώρα και έχουμε κι άλλα. Κατάλαβες. Έλα καλέ, τώρα θα σπάσει. Σιγά, και να σπάσει τι έγινε. Άλλα 10 θα σου φέρω από το μοναστηράκι, δεν τα πήρες. Φασόν είναι αυτό. Τι λέει, ρε, σοβαρά. Ναι. Να σου πω, κοίταξε Κατερίνα, έχει ξημερώσει, πεινάω, ένα πρωινό θα μου φτιάξεις, έλα, και καφεδάκι. Ναι, θέλω να σου πω όμως και να σου υπενθυμίσω ότι το στιέρα και η καφετιέρα δουλεύουν με ηλεκτρισμό. Α, ναι. Πάντως να το ξανασκεφτούμε αυτό, Βεβαίως, Ναι. πήγαινε. Αλέκα γκιουλέκα, αρχαιοκαπηλέτα. Δεν έχω και μπαταρία. Ωραία. Και πάω το φορτίσω τώρα κιόλας. Τι θα κάνω εγώ, φασόν. Δεν είμαι εγώ για τέτοια. Καλημέρα. Δεν είναι για σένα. Όχι. Πρώτη φορά στη ζωή σου ξυπνάς πρωί. Βρήκες να είσαι σπίτι μου. Ναι, η Αλεξάνδρα είναι εδώ. Κοιμάται στο καναπέ. Ναι. Μπορώ να... Να την ξυπνήσεις. Ναι. Αμφιβάλλω. Γιατί? Γιατί εμείς είχαμε μπιζάμα πάρτι, οι αγαπημένες συννεφάδες. Μέχρι τις 6 ώρα το πρωί, πριν λίγο δηλαδή, Ναι. Όλο το βράδυ μιλούσαμε. Μόνο για σένα δεν είπαμε. Ναι. Λοιπόν, άκου. Χθες το βράδυ, εγώ πήγαινα στο σπίτι. Δεν είχε ρεύμα, δεν το είχε πληρώσει ο εργατοπατέρας. Ανεβαίνω στο δωμάτιό της. Σε θέλω να ακούσω τίποτα. Πάω να κοιμηθώ και να φροντίσεις να μην με ξυπνήσει κανείς μέχρι το μεσημέρι. Αλλιώς θα την πληρώσεις εσύ. Η Ζέα μου είναι. Ναι, νομίζω ναι. Το άκουσες κι εσύ? Τώρα το άκουσα. Ποιος είναι πρωί-πρωί? Καλημέρα! Guten Morgen! Δεν άργησα. Καθόλου! Ήρθα μωρέ να βάλω ένα φαγάκι στο φούρνο. Α, ωραία. Τι είναι? Σπαλομπριζόλες. Τέλειο. Να φτιάξω και κανένα καφεδάκι, να τα βάλω στο θερμό, να είναι ζεστά. Μικρό σου? Όχι. Τώρα που το λες, ένα καφεδάκο από τα κεράκια σου, Ανούλα, να τον έπινα. Να το πιούμε, Περικλή μου, να το πιούμε. Είναι και... Γιατί? Καλέ, κοιμάται. Καλέ, αφού είναι εδώ να τα πούμε, συνυφάδες. Μια και έχουμε και οι δύο τους άντρες μας. Τους δικούς μας άντρες. Έλα, μαζέψου. Το έχω. Καφέ! Γλυκό μεγάλα! Μωρά μου ξύπνησες. Περικλή. Πριν απ' όλα όμως, να πάρω και ένα τηλέφωνο στη μαμά στην Κρήτη, γιατί σου είπα, μας έχουν κόψει το ρεύμα και δεν παίρνει το σύρματο. Τίποτα. Πόσος είναι αυτός ο λογαριασμός? Θα το πληρώσω εγώ. Δεν με πειράζει, γιατί τέλος δεν με γλιτώνει από τη φυλακή ούτε γάμος, ούτε κουστής. Ό,τι πεις. Παιδιά, ήρεμα. Βρε Ηλία μου, έλα σε παρακαλώ, ξεβίδωσέ το αυτό γιατί έχει σφίξει πολύ. Έλα. Τι κάνεις βρε αγάπη μου, το έβγαλες φάτσα φορά, το δώρο. Άμα το δουν. Βρε Ηλία μου, να σου πω κάτι. Σκέφτομαι να τους πάρουμε κάτι πιο χρήσιμο. Ένα τηγάνι ας πούμε. Αυτό τι είναι αυτό τώρα? Αυτό είναι λίγο βαρύ είναι βρε παιδάκι, μασίκοτα, σύμφορο πράγμα. Να τι το πάω λες? πίσω, δεν λες δηλαδή? Εγώ λέω να το πας πίσω. Έχεις κάρτα αλλαγής? Τι, το σκέφτεσαι τώρα? Όχι λες? Ξέρω εγώ τι, δεν ξέρω. Θες να ρωτήσουμε τον Κωστή? Μήπως θέλει να κάνει και φιγούρα στη Γερμανίδα? Έτσι με τον ελληνικό πολιτισμό, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Σκέψου κι εσύ, δεν ξέρω. Να σκεφτώ κι εγώ. Άσε με,
σου λέω. Τι άσε με, ρε παιδί. Μπαμπά, πες του κάτι, με κυνηγάει από το loft. Γιατί? Δεν παντρεύομαι, σου λέω. Είναι Είναι έγκυος, θα είμαι χάλια νύφη. Καλέ, ποια είναι η κορμάρα, γιατί κεφάλι δεν έχει. Η ακέφαλη Αφροδίτη. Είναι το αντίγραφο του αγάλματος που βουτήξαν από το μουσείο. Βουτήξαν από το μουσείο άγαλμα. Ναι, καλέ, έγινε ντόρος, δεν άκουσατε ειδήσεις. Και αυτό είναι το αληθινό. Ίδιο με το αληθινό. Σαν το αληθινό. Γιατί αν ήταν το αληθινό, δεν θα ήταν εδώ. Νομίζεις. Όπου ξέρετε πόσο κοστίζει στη μαύρη αγορά εργοτέχνης? Πόσο? Εκατομμύρια. Θα το πάρει κάποιος Ολλανδός. Μάλιστα. Θα το δώσει ένα Γάλλο. Αυτός θα το δώσει ένα Φιλανδό. Και τα λεφτά θα τα πάρει ο Γερμανός. Και ο Ηλίας ο Έλληνας πάλι τίποτα. Το έφτιαξε πριν από 25 αιώνες κάποιος Έλληνας καλλιτέχνης σαν εμένα. Και κάποιος μας το έκλεψε. Σαν να λέμε μας κλέψανε το δαχτυλίδι της γιαγιάς. Αυτό που περνούσε από γενιά σε γενιά. Ποιας γιαγιάς, της μάνας σου? Της δικιάς σου. Λέμε ρε μπαμπά. Και καλά αυτοί οι ξένοι. Αλλά οι Έλληνες συνεργοί, καλά αυτούς, έπρεπε να τους κρεμάμε στο Σύνταγμα. Γεια. Γεια. Με καθυστέρηση όπως πάντα, Ναι. Τι θέλεις? Α, ίσως να σου πω τι δώρο θα σου κάνω στο γάμο σου. Πάρα πολύ αστείο. Θέλω να μου πεις τι να κάνω με τη γυναίκα σου που έχει μπατσακωθεί στο loft. Και όλη μέρα μαγειρεύει και πλένει τα παιδιά σας. Τι διάολο σε καταβλισμό ζείτε πια? Ναι, σε αυτό δεν μπορώ να σε βοηθήσω, Άντζελα, γιατί αν νομίζω ότι είσαι ερωτευμένη μαζί μου και σου κάνει πόλεμο. Γυναικεία πράγματα. Μου κάνει πόλεμο. Τι τρομακτικό. Δηλαδή κινδυνεύει και η ζωή μου εκτός από το ψυγείο μου. Όχι, γιατί αν σε σκοτώσει δεν θα μπορέσει να σε εκδικηθεί. Κατάλαβες, δεν θα έχει πλάκα. Μ' αρέσει όμως που το παίρνεις τόσο ψύχρεμα. Το ότι κοντεύω να γίνω συγκάτοικος ξαφνικά με την Ανούλα, Γιατί και εσύ ψύχρεμα το παίρνεις. Τον Κωστή παντρεύεσαι, θα παντρευτείς τον Κωστή. Τόσο ψύχρεμα. Με τον Κωστής. Στο είπα, θα κάνουμε ένα λευκό γάμο. Του το εξήγησα, το κατάλαβε, συμφωνήσαμε, τέλος. Κοίτα με, τέλος. Λευκό γάμο. Γεια. Εσύ και ο Κωστής. Λευκό γάμο. Βρε Άντζελα, γιατί δεν βάζετε κάτι πιο ζεστό έτσι να σπάσει το χρώμα? Γιατί από ό,τι φαίνεται δεν υπάρχει τίποτα ζεστό για να σπάσει το χώμα. Ούτε με τον Κωστή, αλλά ούτε με σένα. Και εμένα αυτή η κατάσταση με πειράζει πάρα πολύ και σε παρακαλώ μην το κάνεις ακόμη χειρότερο. Τι ρομαντικά που τα λες. Τόσο που όποιος ακούει σε πιστεύει. Εντάξει, άστο, δεν βγάζουμε άκρη. Λάθος μου. Πάμε να σας πληρώσω το λογαριασμό, να γλιτώσω κι εγώ, να ξεκουμπιστούν και οι λαθρομετανάστες από το loft. Πάμε, έλα, μπράβο. Μπράβο ο Κωστής. Μάγκας ο Κωστής. Και το δάνειο γλιτώνουμε και τη ΔΕΗ μας πληρώνουνε. Ο τέλειος γάμος. Το δάνειο, άμα θέλεις να ξέρεις, θα το πληρώσετε μέχρι σεντ. Μέχρι το τελευταίο σεντ. Και άμα προσβάλλεσαι ξαφνικά, πληρώστε και τη ΔΕΗ μόνοι σας. Ορίστε, πληρώστε τη. Γιατί δεν την πληρώνετε μόνοι σας? Να σας δω. Άι συχτήρ. Αυτό πόνεσε. Πολύ. Κι άλλο. Τι ήθελα και το φόρτισα. Μπαμπά, ποια είναι αυτή? Ποια είναι ποια? Αυτή η όμορφη. Είναι γκλιζέ, η στρουμπουλή. Για ποια μιλάς, αγόρι μου? Έλα ρε μπαμπά, το άγαλμα που μου κάνες δώρο να πούμε. Άντε, η αφρούλα. Ευχαριστώ πολύ, καλά. Θα προτιμούσα βέβαια κανένα μαξάκι. Έχω βγάλει φιλεβίτη από το ποδαρόδρομο, αλλά εντάξει. Νόμιζα αυτό πιο ακριβό από τα μάξι. Καλά, εντάξει, ξέρω εγώ. Πιο ακριβό δεν είναι, αλλά σημασία έχει η κίνηση, έτσι, το κυμπαριλίκι σου να πούμε. Λοιπόν, το πάω στην Άντζελα, στο loft, να χαρεί λίγο, μην μετανιώσει κιόλας και δεν με παντρευτεί. Κάτσε λίγο, Κωστή, περίμενε. Περίμενε, ναι. Κωστή! Το καφεδάκι σας. Δεν πιστεύω να βάλετε ζάχαρη. Όχι. Δεν αγαπώ τη ζάχαρη. Προτιμώ την σορβιτόλη, την σουκραλόζη και την ξυλιτόλη. Και η φαρμόλη δεν είναι κακιά. Γεια σου, μαμά. Ο γιος μου ο Κωστής. Γεια σας. Παντρεύεται σε λίγες μέρες. Εντάξει, παντρεύομαι τώρα. Ένα λευκό γάμο κάνω, σιγά.
Χαίρομαι πολύ. Η ώρα είναι καλή. Κι εγώ χαίρομαι πολύ και όλες οι ώρες καλές είναι. Και ειδικά αυτή η ώρα τώρα είναι πάρα πολύ. Ναι, φτάνει. Α, και ο άντρας μου ο Ηλίας. Να σε συστήσω. Ο Ηλίας, η... Γιουλέκα. Αλέκα Γιουλέκα. Α, και Αλέκα και Γιουλέκα, μπράβο, πώς το συνδυάσατε έτσι ωραία. Και από εδώ Φιδίας. Φιδίας. Ναι, είναι πολύ μεγάλος γλύφτης. Α, έχουμε κι εμείς εδώ το πραξιτέλι να κάνουμε παρέα. Κάτσε ρε παπά. Η κοπέλα έχει ασφάλειες. Βέβαια, τόσο όμορφη κοπέλα τι θα είχε, ανασφάλειες. Μην το λέτε. Υπάρχουν πολλοί λόγοι να έχει κανείς ανασφάλειες. Όχι καλέ, ασφάλειες αυτοκινήτου λέω. Ναι, γιατί καμιά φορά τα αυτοκίνητα, ανατινάζονται. Μη γελάς, με τόσους μαφιός που γεμίσαμε στην Αθήνα. Σε μένα το λες. Δεν το ξέρω νομίζεις. Ένας λόγος παραπάνω. Παπά μου, την κουμούτσα να την πάρω εγώ ή θα την πάσει στο loft. Κουμούτσα. Το δώρο του Κωστή μας για το γάμο του. Το πήραμε από το μοναστηράκι. Ποια είναι μωρέ αυτή, η Αθηνά, είναι η Άρτεμ, είναι η Αφροδίτη, θα σε γελάσω. Πάντως, γυψοσανίδα είναι. Είναι η Αφροδίτη του Άργους. Ομοιάζουν με το αριστοτέχνημα της Μήλου. Η Σάργος όπου ευρέθη, ήσαν και άλλοι επιγραφέ οι οποίοι δεν αναγνώστησαν η Σέτη. Έχει σίγουρα προφήσενση. Είδες μορφωμένη κοπέλα. Και πουλάει ασφάλειες που καταντήσαμε. Που καταντήσαμε. Αυτό εσύ κοιτάς, που δεν έχουμε ρεύμα να φορτίσουμε, ούτε το κινητό μας δεν μπορούμε να φορτίσουμε για να μιλήσουμε με έναν άνθρωπο έξω, να συνεννοηθούμε. Να μας κάνει την ασφάλεια κοπέλα να τελειώνουμε, τζάμπα είναι, Τι χρειάζεται για την ασφάλεια, τα κυβικά. Ναι, τα κυβικά, αλλά και η παλαιότητα. Η παλαιότητα είναι πολύ σημαντική γιατί μπορεί να αποβεί μοιραία. Λοιπόν, εγώ σας τα είπα, τα καταλάβατε. Ελπίζω να τα σκεφτείτε και να συμφωνήσετε και μεταξύ σας και μπορούμε να ξαναμιλήσουμε. Δεν χρειάζεται να με ψάξετε εσείς, θα σας βρω εγώ. Γεια σας. Πάμε, Φιδία. Το κινητό σας. Θα σας ξεπροποδίσω εγώ. Ναι, ξεχνάω όλο πράγματα εδώ μέσα. Γεια σας. Πάμε, Φιδία. Ποιες επιγραφές δεν αναγνώστηκαν? Εσύ έτσι θα κάνεις, θα ανοίξεις την πόρτα σε όποιον βλέπεις. Σε όποιον βλέπεις. Λοιπόν, αν βγάλω λεφτά, που θα βγάλω, τότε θα με θέλει η οικογένεια. Θα βάλω και θερμοκήπιο. Γιατί να με βάλω? Τόσα στρέμματα έχω. Τι λες, δεν έχω? Έχεις, δεν έχεις, μην μπερδεύεσαι, εγώ έχω. Ναι. Γεια σου, Άντζελα. Τι είναι αυτό το πλυστεριό που στήθηκε στο σπίτι μου? Αυτά είναι τα ρούχα μου. Γιατί όπως ξέρεις δεν έχουμε ρεύμα στο σπίτι και κάπου έπρεπε να τα πλύνω. Έχω και τα ρούχα του Δημήτρη και της Αριάδνης στο πλυντήριο. Πόσο θα συνεχιστούν όλα αυτά? Κοίταξε, αν φυτέψουμε φέτος, σε 2 χρόνια θα έχουμε τα πρώτα αποτελέσματα. 2 χρόνια? Να σου πω, αποφάσισες τα βάλεις τελικά στο γάμο. Νηφικό ή ταγεράκι? Σουάγκτζάκι. Για να μην κάνω κανένα κακό. Μπράβο. Αυτή γιατί έχει τόσα νεύρα? Ξέρω εγώ. Λοιπόν, κοίταξε. Πρώτα θα κόψουμε τα φύλλα από τα παλιά φυτά. Και το μεταξύ θα έχουν πεταχθεί και τα καινούργια. Έχεις δίκιο. Να σου πω, αυτή είπε θα βάλει ζουρλομανδία. Ναι. Το κατάλαβα. Πρέπει λες να έχω αρχίσει να καταλαβαίνω και γερμανικά. Α, δεν άκουσες τίποτα? Τι? Έχουν γίνει υποχρεωτικά. Και για όσους δεν τα παίρνουμε την πρώτη, μία λύση υπάρχει. Ποια? Να τα πάρουμε τη δεύτερη. Πάω Ραφίνα. Το βάλω στο Πινελόπι το αυτοκίνητο που πάει άνδρο την Ομίγωνο. Το έφτιαξε πριν από 25 αιώνες κάποιος Έλληνας καλλιτέχνης σαν εμένα. Και κάποιος μας το έκλεψε. Σαν να λέμε μας κλέψανε το δαχτυλίδι της γιαγιάς. Αυτό που περνούσε από γενιά σε γενιά. Εκκρεμάστε τον! Σε ένα μέρο άνθρωπος να μην υπάρχει ούτε Καλημέρα. Πού την είδες? Yes! Έλα!
Όχι! Μάλιστα. Τελείωσε και το γκάζι επίσημα. Έχει καφέ εδώ αν θέλεις. Έφερα από τη συνυφάδα μου. Ζεστό. Άννα, σταμάτα να το κάνεις αυτό. Εγώ τι κάνω. Ποιο αυτό? Αυτό, να βασανίζει την Άντζελα. Α, βασανίζω την Άντζελα. Μάλιστα. Το άκουσα κι αυτό. Εγώ βασανίζω την Άντζελα ή εσύ δεν ξέρεις τι θέλεις? Τώρα τι θα πει αυτό? Φέρε καφέ. Και να σου πω κάτι. Λίγο να κουνούσα το χεράκι μου χθες. Έτοιμος ήσουνα. Αλλά τέλος πάντων. Τι να πει και ο Κωστής. Να σας πω ένα τραγουδάκι που έγραψα για το γάμο να μου πείτε τη γνώμη σας. Πες το. Μες στα σκοτάδια ήρθε σαν φωτιά. Δεν πλήρωσα το ρεύμα κι ήταν όλα σκοτεινά. Μου έδωσες το χέρι και με πήρες μακριά. Κι εγώ μωρό μου σε παντρευτικά. Είσαι το φως μου, είσαι ο ουρανός. Είσαι πλανήτης ξεχασμένος και ζεστός. Θα φύγω απ' το κρύο και απ' αυτή την παγωνιά. Θα ζήσω στο φεγγάρι στη ζεστή σου αγκαλιά. Κωστή μου, μπράβο. Μπράβο σου. Πολύ ρομαντικό. Και να σου πω αυτό τώρα θα το πεις στην Άντζελα. Σε ποιον θα το πω? Κρίμα. Βρε παιδιά, ένα αρχαίο άγαλμα που κυκλοφορούσε εδώ, το είδε κανείς? Το δώρο του μπαμπά σου για το γάμο. Το δικό μου το δώρο χάθηκε. Τι? Ποιο δώρο? Του πήρατε και δώρο? Καλά, τώρα θα στεριώσει ο γάμος. Μακάρι κάτι να στεριώσει. Γιατί τίποτα δεν στεριώνει εδώ μέσα. Ο Σκυλουκή έφυγε. Πήγε στο Λονδίνο. Κάτσε να τον ξαναπάρω αυτόν, ναι. Δεν τον βρίσκω. Εμένα παίρνεις, μαμά. Μιλάει. Ο παπάς. Ναι. Κατερίνα. Ποια Κατερίνα, ο Κωστής σήμερα, παπά? Φέρ' τον. Περίμενε. Κατερίνα, πάρε τα παιδιά και φυγέτε από το σπίτι τώρα. Πάτε στη Γερμανίδα. Τι, ποια Πού θα... Και σε ποιο... Δεν σε Μπαμπά, πες το... Τι έγινε καλέ? Κάτι λέει να πάρω τα παιδιά και να πάω στη Γερμανία. Να πάρεις τα παιδιά να πας στη Γερμανία, δεν ξέρω τι λέει. Και παιδιά, παιδάκι μου, τα παιδιά είναι στο σχολείο. Ποια Γερμανία καλέ, τι λέει? Πού έμπλεξε, Παναγία μου πάλι? Πού έμπλεξε? Πού να έμπλεξε, στην κίνηση θα έμπλεξε. Νοχάλι, η επέλαση των βαρβάρων έγινε εδώ πέρα. Ο βομβαρδισμός της Δρέσδης. Αϊσυχτή. Να. Δημήτρη μου, μου το έκλεισες στο σπίτι μου. Μου το έκανες οικόπεδο, γιατί είσαι όμορφο. Χάιλ, δεν θα αργήσουμε πολύ. Τι ζούμε, Χριστέ μου. Μεγάλες στιγμές, μαμά. Πού μας έμπλεξε πάλι αυτός? Ποιος είναι? Η Χρύσα. Ναι. Έλα. Τι? Βλέπεις ειδήσεις? Τι? Χαμός στη Ραφίνα. Τι λες? Σε ποιο μουσείο? Μουσείο. Άνω Κρυοπηγής. Τι? Αφροδίτη. Χωρίς κεφάλι. Κάτι μου θυμίζει αυτό. Αρχαιοκάπηλη. Αστυνομία. Κυνηγητό. Τι? Λέξη μου τα λες. Και πυρά. Ποια πυρά της Βύση? Τι λες, μωρέ? Κανονικά πυρά. Ναι. Και είχε και θύματα. Θύματα. Ο Ηλίας μου. Όχι ρε μαμά. Δεν είναι δυνατόν να το αυτό το σπέρι σώμα.